Λοιπόν, όπως είπα, είμαι κατενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Βέβαια, είναι Αύγουστος μήνας και πραγματικά δεν ξέρω τι θα κάνω ακριβώς στο Ντουμπάι. Και όπως ξέρετε, σε αυτά τα ταξίδια προσπαθώ να σας πείσω για το ότι ακόμα και με λίγα λεφτά μπορείς να κάνεις ταξίδια. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορώ να σας πείσω για το Ντουμπάι, γιατί σιγά μην τα καταφέρω με 100 ευρώ. Τέλος πάντων, intro. Όπως ξέρετε, σε αυτά τα βίντεο δεν συμπεριλαμβάνω την τιμή των αεροπορικών εισιτηρίων. Επίσης, επειδή αυτό το βίντεο είναι σχετικά μεγάλο, για τη διευκόλυνσή σας έχω βάλει στην περιγραφή μερικά time codes για να συνεχίσετε την προβολή σε μελλοντικό χρόνο, ανάλογα με τη μέρα. Ο ουρανός είναι τέλειος, μπορώ να δω ακόμα και τα αστέρια. Μετά από ένα 5ωρο ταξίδι στο αεροπλάνο και φυσικά το χειροκρότημα, η πρώτη μου εντύπωση ήταν ότι έχει ζέστη, αλλά μάλλον επειδή έχει πέσει και ο ήλιος δεν είναι τόσο χάλια όσο περίμενα. Βέβαια, αργότερα, αφού πέρασα τον έλεγχο ασφαλείας, είχα μια μικρή έκπληξη να με περιμένει. Που λέτε, είμαι λίγο βλάκας. Νόμιζα ότι υπάρχει μόνο ένα αεροδρόμιο εδώ στο Ντουμπάι και τελικά υπάρχουν δύο. Αυτό εδώ που έχω εγώ είναι πολύ μακρινό, οπότε δεν ξέρω πώς θα φτάσω στην πόλη. Το πρώτο είναι να πάρω Uber που θα μου κοστίσει περίπου 30 ευρώ και το δεύτερο είναι να βρω το λεωφορείο που πάει σε μια στάση του μετρό. Το πρώτο πράγμα που έκανα είναι άλλαξα λεφτά. Τα 40 ευρώ είναι 170 και πήρα 165 dirhams. Και το δεύτερο πράγμα είναι πήρα μια SIM κάρτα για να μπορώ να έχω ίντερνετ, μη χαθώ πουθενά. Η διαφορά του εξωτερικού χώρου με το εσωτερικό σε θέμα θερμοκρασίας είναι τεράστια. Μόλις μπαίνεις σε εσωτερικό χώρο είναι αμέσως έτσι ένας κρύος αέρας και αφού είχα κάνει 3 με 4 αλλαγές επειδή γραμμή του μετρό για κάποιο λόγο έχει κοπεί, βρήκα τέλος πάντων το δρόμο μου. Κατευθύνομαι προς το hostel μου και κοιτάξτε πόση νάμο έχουν αυτά τα αμάξια. Λοιπόν, έφτασα, εγκαταστάθηκα στο hostel, ανακάλυψα ότι ο υπεύθυνος ήταν Λευκορώσος, οπότε Do you speak Russian? Yeah. Okay, I speak Russian too. συνεννοήθηκα εύκολα επειδή με βοήθησαν τα ρώσικα και μου αφιέρωσε ολόκληρη ώρα για να μου εξηγήσει για το πού πρέπει να πάω και τι πρέπει να κάνω την επόμενη μέρα. Λοιπόν, που λέτε, ότι πας του ξενοδοχείου με καταβοήθησε, γιατί η αλήθεια είναι ότι είχα έρθει λίγο απροετοίμαστος σε αυτό το επεισόδιο και σε αυτή την πόλη. Δεν ήξερα σε ποιο αεροδρόμιο θα έρθω. Τέλος πάντων, το hostel είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα δωμάτιο που το πρωί εδώ αράζει κόσμος. Τώρα θα πάμε να δούμε το hostel πώς είναι μέσα και που κοιμούνται όλοι. Θα κοιμάμαι από εκεί πέρα. Επίσης εδώ πέρα έχει και τα lockers, το δικό μου είναι αυτό, που μπορείς να αφήσεις πορτοφόλια, σημαντικά πράγματα, ταυτότητες που πιστεύεις ότι μπορεί να σου κλέψουν. Μαζί μου μένει ένα παιδί που εδώ και 17 μήνες ταξιδεύει. Γατάκι είμαι μπροστά του. Τέλος πάντων, μας είπε τέλειες εμπειρίες και αυτά είναι τα πλεονεκτήματα του «Οπα, βρακιά». Και πραγματικά το να γνωρίζεις άτομα που θα σου πούν συναρπαστικές ιστορίες, ότι έζησαν 44 μέρες στο Βιετνάμ και δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς να γνωρίσεις άτομα τόσο εύκολα όσο σε ένα hostel. Τέλος πάντων, για να μην σας τα πολυλογώ, καταλήξαμε σε ένα ανέκδοτο. Ένας Καναδός, ένας Λευκορώσος και μια Ινδή να με μαθαίνουν να κάνουν ναργιλέ. Κάτι που δεν κατάφερα ποτέ. Καλημέρα. Ο λαιμός μου έχει κλείσει, νιώθω λίγο άρρωστος. Αλλάζω δέρμα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα για το πρωινό. Είναι 15 dirham που είναι στα 3,5 ευρώ. Που λέτε το σημερινό πρόγραμμα θα είναι λίγο ζώρικο, οπότε
Και όντως ήταν ένα από τα πιο worth it πρωινά που έχω φάει ποτέ. Οπότε γέμισα δυνάμεις και ξεκίνησα την εξερεύνησή μου. Τώρα πάω να αλλάξω λεφτά κάπου εδώ και έπειτα πάω στην άλλη άκρη αυτής της πόλης. Το πρωινό ήταν φανταστικό, το hostel είναι από τα καλύτερα hostel που έμενα. Αντάλλαξα λεφτά, πήρα πολλά νερά μαζί μου γιατί είχα πανικοβληθεί ότι θα πεθάνω από τη ζέστη και πήρα το δρόμο μου για την παλιά πόλη. Παρεπιπτόντως, το Ντουμπάι είναι ένα από τα 7 Εμιράτα των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Δεν είναι η πρωτεύουσα, αλλά είναι η μεγαλύτερη πόλη και έχει 5,5 εκατομμύρια κατοίκους. Είναι το μεγαλύτερο εμπορικό, οικονομικό και τουριστικό κέντρο της χώρας. Τη δεκαετία του 70 ανακαλύφθηκε το πετρέλαιο και μέσα σε μόλις 50 χρόνια η πόλη αλλά και ολόκληρη η χώρα είχε ραγδαία ανάπτυξη. Το Wi-Fi στο μετρό είναι δωρεάν. Βέβαια, από ό,τι βλέπω, οι κανόνες είναι αρκετά αυστηροί. Για παράδειγμα, αν καπνίσεις, φας ή πιείς κάτι στο μετρό, έχει πρόστιμα. Στο μετρό το εισιτήριο, δηλαδή η καρτούλα που έχω φορτίσει, χρεώνει ανάλογα με τις ζώνες που πας. Δηλαδή, είναι μικρότερη η χρέωση για την γκρι ζώνη που έχω εδώ πέρα, αλλά για την κόκκινη ζώνη, για παράδειγμα, που είμαι τώρα, είναι 7,5 dirham, δηλαδή 2, κάτι ευρώ. Αλλιώς είναι στο 1,20 κάπου εκεί. Βρισκόμαστε κοντά στην παλιά πόλη του Ντουμπάι. Από εδώ είναι η Ντέιρα. Γενικότερα στο Ντουμπάι οι περισσότεροι κάτοικοι αυτής της πόλης αλλά και της χώρας προέρχονται από άλλες χώρες, από Φιλιππίνες, Πακιστάν. Συνήθως το εργατικό δυναμικό μετακινείται με ποδήλατα. Μπορεί πολλοί να μετακινούνται με ποδήλατα. Βέβαια, εγώ είπα να δοκιμάσω έναν άλλο τρόπο μεταφοράς. Αυτό εδώ το μικρό ποταμάκι χωρίζει την πόλη αυτή σε δύο μέρη. Στο Μπουρ Ντουμπάι και στην Ντέιρα. Βρίσκομαι στην Ντέιρα και ψάχνω να βρω έναν τρόπο για να πάω φθηνά στην απέναντι πλευρά του ποταμού. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξοδέψεις ένα dirham. Για να δούμε τώρα. Βέβαια θέλει προσοχή. Εγώ συνήθως φαίνομαι πολύ αθώος και τουρίστες, οπότε συνήθως προσπαθούν να με σκαμάρουν. Βέβαια δεν τα πιάνουν. 120. Oh no, thank you. Thank you so much. 120? No, I know 1 dirham. Κοιτάξτε, ας πούμε ότι η ζέστη είναι υποφερτή. Δηλαδή για Αύγουστο μήνα εγώ περίμενα χειρότερα. Αυτό που δεν είναι καθόλου υποφερτό είναι το γεγονός ότι όταν υδρώνεις από το μέτωπο, ο υδρότας πάει στα μάτια σου και τσούζει πάρα πολύ. Κατά τα άλλα είναι εντάξει, όσο γίνεται. Το πλοιάκι μου. Είναι μια πραγματικά πολύ ωραία εμπειρία. Αυτή η βόλτα μου κόστισε 1 dirham που είναι στα 25 cent και επίσης με αυτόν τον τρόπο πάνε στη δουλειά τους οι κάτοικοι αυτής της πλευράς της πόλης. You are amazing. Thank you so much. See you. Τον κατασυμπάθησα τον οδηγό και τώρα είμαι σε μια περιοχή που είναι σαν τη Λαϊκή ένα πράγμα και έχει πολλά πράγματα έτσι να αγοράσεις. Γεια σου! Γεια σου! Από εδώ είναι ένα μουσείο αρχιτεκτονικής και απέναντι έχει ένα έτσι καστράκι. Εντάξει, δεν μου κάνουν ιδιαίτερη εντύπωση, οπότε θα συνεχίσω τη βόλτα μου. Πω, έχω καταϊδρώσει. See you. Πήρα ένα τσάι με ginger, δεν ήξερα ότι είναι ζεστό. Νόμιζα ότι θα ήταν κρύο, αλλά εντάξει. Θα έχω να λέω ότι εκεί που είχε 50 βαθμούς, καλά δεν έχει 50 βαθμούς, 45 βαθμούς έχει, έπινα και ζεστό τσάι. Πω. Μπήκα ξανά στο μετρό, παρεμπιπτόντως. Ένα ωραίο πραγματάκι που έχουν εδώ στο Ντουμπάι είναι ένας χάρτης. Εδώ πέρα μπορείς να πληκτρολογήσεις τον προορισμό σου και έπειτα να δεις που είσαι περίπου και που πρέπει να πας. Και έπειτα κατευθύνθηκα σε ένα μαγαζί που μου είχε προτείνει ο υπεύθυνος του hostel την προηγούμενη μέρα. Thank you very much. Ήρθα σε ένα μαγαζί που βρίσκεται στον όροφο 43 του ξενοδοχείου και έχω να σας πω την καλύτερη μου εμπειρία με ξενοδοχείο παύλα εστιατόριο. Ήρθα λοιπόν σε αυτό εδώ το εστιατόριο. Λέγεται Level 43 Sky Lounge και βρίσκεται στο 4 Points by Sheraton ξενοδοχείο. Πριν λίγα λεπτά ήρθε η manager αυτού του εστιατορίου και πραγματικά είχα την καλύτερη αντιμετώπιση από ένα εστιατόριο. Έρχεται λοιπόν, της λέω τι θέλω να κάνω, θέλω να τραβήξω λίγο τα πλάνα εδώ πέρα και μου λέει ναι, εννοείται τράβατα, απλά στείλε μας και το βίντεο.
Μακάρι όλα τα εστιατόρια να ήταν έτσι. Οπότε ένα like σε αυτό το εστιατόριο. Και όποτε θέλετε, εννοείται ελάτε. Έχει και πισίνα. Απλά εκείνα τα μέρη δεν μπορώ να τα δείξω γιατί έχει κόσμο. Και πράγματι, η θέα από εκεί ήταν υπέροχη. Και βάζω στοίχημα ότι το βράδυ θα ήταν ακόμα καλύτερη. Συνέχισα την περιπέτειά μου λοιπόν στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αυτή εδώ είναι μια στάση λεωφορείου. Τσεκάρετε εδώ στάση λεωφορείου. Έχει air condition μέσα, σαν ένας μικρός παράδεισος ανάμεσα σε μια μεγάλη έρημο. Πήρα το μετρό, είδα άλλα 1002 απαγορευτικά και ήταν πλέον απόγευμα και είχα πεινάσει. Το μετρό του Ντουμπάι είναι πραγματικά φανταστικό. Αυτή είναι η θέα από την πίσω πλευρά του μετρό. Αν δεν κάνω λάθος, αυτά τα μετρό δεν έχουν καν οδηγό. Δηλαδή και στην μπροστινή μεριά του μετρό δεν υπάρχει άνθρωπος που να το οδηγεί. Βέβαια είναι Gold Class και νομίζω το ειστήριο που έχω δεν κάνει για να μπω εκεί. Θα τολμήσω να πω πως έχω συνηθίσει πάνω κάτω τη ζέστη. Σταμάτησα λοιπόν για μερικές προμήθειες, τις έφαγα πολύ γρήγορα στο hostel γιατί ο χρόνος είναι χρήμα. Όσον αφορά τα έξοδα, συνολικά πλήρωσα 20 dirham που είναι 4 ευρώ και είναι πολύ φθηνά. Αμάν! Αυτό που έχω μάθει από τους εργαζόμενους εδώ είναι ότι σπάνια φαίνεται ωραίο το ηλιοβασίλεμα. Πολύ συχνά υπάρχει ένα νέφος πραγματικά από άμμο, το οποίο κάνει πολλές φορές αδύνατο το να δεις και μακριά τα κτίρια. Τέλος πάντων, η επόμενη μας στάση θα είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον. Στο δρόμο μου για το κέντρο της πόλης, και ξέρω σας έχω πρίξει πλέον με το μετρό, είχα παρατηρήσει το εξής ενδιαφέρον. Σε κάθε σειρμό υπάρχουν συγκεκριμένα βαγόνια στα οποία επιτρέπεται να μπαίνουν μόνο γυναίκες. Και το λέω επειδή είχα μπει στο τελευταίο βαγόνι του μετρό και ήταν όλο γυναίκες και εγώ. Τέλος πάντων, ενδιαφέρον και αυτό. Είμαι στο mall του Ντουμπάι και για πρώτη φορά είδα γυναίκα με hijab και όλα αυτά. Και εδώ πέρα οι περισσότεροι κάτοικοι περνάνε το χρόνο τους. Γιατί έξω κάνει πολύ ζέστη, εδώ είναι αεριζόμενος χώρος και παρεμπιπτόντως πρέπει να είναι από τα πιο ωραία mall που έχω δει ποτέ. Αυτό το mall είναι μεγαλειώδες. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο στον κόσμο μετά από εκείνο της Κίνας. Φιλοξενεί 1200 καταστήματα και έχει κατά μέσο όρο 54 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο από το 2008. Θέλω να σας δείξω την πρώτη μας στάση και είναι το ενιδρία. Για να μπεις μέσα πρέπει να πληρώσεις. Βέβαια έχουμε πολύ περιορισμένο budget, οπότε δεν θα το κάνουμε και θα πάμε να το δούμε απ' έξω. Η τιμή της εισόδου ξεκινάει στα 15 ευρώ. Μέσα στο ενιδρίο μπορείτε να δείτε γύρω στα 140 είδη θαλάσσιων ζώων, ανάμεσα στα οποία και καρχαρίες, πυράνχα και πιγκουίνι. Ακόμα υπάρχει δυνατότητα να ταΐσετε μερικά ψάρια ενώ είστε πάνω σε μια βάρκα. Πράγμα λίγο ακριβό. Και επίσης οι διάσημες φωτογραφίες στο τούνελ, σαν και αυτήν εδώ, είναι τραβηγμένες εδώ. Απ' τη μία όλα αυτά είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Απ' την άλλη όμως νιώθω ότι είναι λίγο εγκλωβισμένα. Και κάπου εδώ το ταξίδι μου γίνεται ειλικρινά συναρπαστικό. Βγαίνοντας από την άλλη πλευρά του μόλ μπορείς να δεις 3 ωραία πράγματα. Ώστε αυτά βλέπεις στις φωτογραφίες. Λοιπόν, από εδώ είναι το Burj Khalifa. Είναι το μεγαλύτερο κτίριο στον κόσμο και έχει ύψος 830 μέτρα. Όπως βλέπετε εδώ μαζεύονται πάρα πολλοί τουρίστες και όλα αυτά επειδή σε λίγο θα ξεκινήσει ένα laser show. Και είναι αδιανόητο να βλέπεις ένα τόσο μεγάλο κτίριο που είναι σχεδόν 1 χιλιόμετρο σε ύψος να φωτίζεται. Αυτό κι αν είναι τέχνη. Επίσης, αυτά τα show αλλάζουν, οπότε όταν έρθετε εσείς μπορεί να δείτε κάτι διαφορετικό. Και κάτι άλλο. Κάπου εδώ πρέπει να είναι και το Fountain Show. Ωραίο. Δείτε το κι εσείς σε αυτό το timelapse. Το συντριβάνι αυτό είναι ανοιχτό καθημερινά από τις 7 μέχρι τις 11 το βράδυ. Έχει χτιστεί από τους ίδιους που έχουν φτιάξει ένα ανάλογο μπροστά στο ξενοδοχείο Bellagio στο Las Vegas και συχνά ηχούν τραγούδια του Michael Jackson καθώς και τα διάφορα soundtrack από τις ταινίες του James Bond. Ω Θεέ μου! Μπορώ να πω πως επιτέλους χαλαρώνω και πραγματικά απολαμβάνω πάρα πολύ αυτό το ταξίδι. Δεν ξέρω πότε βλέπετε αυτό το βίντεο, πάντως είναι 5 Αυγούστου και είναι εντάξει.
Μια συμβουλή που θα έδινα λοιπόν είναι να μην περιμένετε την κατάλληλη στιγμή για το οτιδήποτε. Δηλαδή, μην περιμένετε να είναι τέλειες οι συνθήκες για κάποια πράγματα που θέλετε να κάνετε. Και αυτά δεν αφορούν μόνο τα ταξίδια, ενώ και την προσωπική και την καθημερινή ζωή και τα πιο απλά πράγματα. Δηλαδή, μην περιμένετε την τέλεια στιγμή, μην περιμένετε την ευκαιρία ή το οτιδήποτε, γιατί αυτή μπορεί να μην έρθει ποτέ. Θα μάθουμε και ένα καινούριο tip. Και αυτό είναι, άμα πας γύρω-γύρω, ένα 5 λεπτό θα σας πάρει, θα βρεθείτε σε αυτό το πάρκο που δεν έχει κανέναν. Από εκεί είναι όλοι οι τουρίστες και εδώ είστε μόνοι σας, μπορείτε να φάρετε παρέα, που εγώ δεν έχω. Αυτό το tip το έμαθα από ένα παιδί που δουλεύει λίγο εκεί πέρα. Είναι πολύ εύκολο να μιλήσετε σε κάποιον, ειδικά όταν είστε μόνοι σας, και άμα ζητήσετε βοήθεια σίγουρα θα σας βοηθήσουν. Αχ, τι ωραία. Και τώρα μπορώ απλά να ξαπλώσω. Μέρα 3 λοιπόν, ξύπνησα αρκετά νωρίς, οι βουλγάρικες παντόφλες με έσωσαν γιατί ανακάλυψα ότι το hostel έχει και πισίνα. Εκτός από αυτό, έχει και γυμναστήριο εδώ πέρα, αλλά ας πούμε αυτό δεν είναι ακόμα το πιο συναρπαστικό μέρος αυτής της μέρας. Επίσης με έπιασαν οι τύψεις και σκέφτηκα πως ίσως πρέπει να ξοδέψεις μερικά λεφτά παραπάνω, γιατί οι εμπειρίες που θα αποκτήσεις θα είναι αξέχαστες. Οπότε έκλεισα μονοήμερη εκδρομή παύλα εμπειρία στην έρημο και ας σας γνωρίσω τους καινούριους μου φίλους. Από εδώ βλέπετε τον Ορλάντο και τον Τάπο. You should come. Yes, excellent trip. Even in August. Even in August. Ενώ στο πίσω κάθισμα είναι ο Άμπετ με τον Μέιανγκ. Στο μπροστινό είχαμε την Φρεντερίκα που θα γνωρίσετε αργότερα. Guys, are you excited to visiting the desert? Yeah. Yeah, just I don't want to like evaporate in the sun. Do you know that in the desert, for a dessert, you will have a lot of food? Oh, that's the good part. I guess. That's the reason we are visiting. Completely, I guess. Έτσι θα έχω να λέω ότι ξαφνικά, χωρίς παρέα, βρέθηκα με έναν Νιγηριανό, έναν Κολομβιανό, έναν Ινδό, έναν Αιγύπτιο καθώς και μια Ιταλίδα να οδεύουμε προς την έρημο. Η πρώτη μας στάση ήταν για τον εξής λόγο. Φτιάξαμε λίγο το αμάξι για να είναι προετοιμασμένο για την έρημο, ξεφουσκώνουν τα λάστιχα, κάτι έκαναν και εκεί μπροστά τέλος πάντων. Ωραία, και είμαστε έτοιμοι. 5 λεπτά αργότερα οι δύο μπροστινοί μεταμφιέστηκαν. I like your look. I'm jealous of your look. Thank you. Look at them. You can call me Sheikh Dapo. Sheikh Dapo the second. Ενώ ακολούθησε ένα καλό ταρακονιτό. Dapo, you're excited. I see you. Wow! Δεν έχει τέτοια στο Elephant Park. Αμάν, κοίτα εδώ. Dapo approved. Guys, are you fine? Ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός ότι οι οδηγοί πάντα πάνε στην έρημο σε γκρουπ, γιατί πολύ συχνά τα αμάξια κολλάνε στην άμμο. Και όντως ένα από την παρέα μας κόλλησε. Το σώσαμε και αυτό και κατευθυνθήκαμε σε ένα κάμπ που βρισκόταν στη μέση της ερήμου. A lot of sand here. Για να δούμε. It is an honor to have a shake with me. Λοιπόν, παιδιά, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι it's not so hot as I expected. Like, Yeah. You expect it to be more hot, but it's okay. You can function at that level as long as like you're drinking water enough. yeah. Σε μια παραλία στην Ελλάδα πιστεύω θα ήταν και χειρότερα, γιατί κατά κάποιο τρόπο ο ήλιος ναι μεν χτυπάει, αλλά δεν είσαι σε απευθείας έκθεση. Και τώρα είναι 4 η ώρα περίπου.
Ανακαλύψαμε ότι ισχύει το εξής κολπάκι. Ναι, μεν έχουμε δωρεάν φαγητό και άλλες υπηρεσίες, αλλά αυτές ισχύουν από συγκεκριμένη ώρα και μετά. Θες κλιματιζόμενο δωμάτιο, θες φαΐ νωρίτερα, θες να κάνεις ναργιλές στο τραπέζι σου αντί για το stand, πλήρωσε παραπάνω. Κι όμως δεν μας ξεγελάνε. Εμείς θα πάμε με τα δωρεάν που έχετε. Thank you so much. I still think that you made the best choice to buy it. Buy Like, my own, right? yeah. Λοιπόν, παιδιά, από εδώ βλέπετε είναι τα ντυσίματά τους τα παραδοσιακά. Όπως φαντάζεστε, όλα αυτά είναι λίγο βρώμικα και βρωμάνε πάρα πολύ. If you want, I can change with you for the video. Θα το βάλω, τι να κάνω. Θα βρωμάει πάρα πολύ. It's large anyway, yeah. Anything is large. Anything is high for me. Yeah. Τον Ορλάντο τον έπιασαν τα πατρικά του ένστικτα. Oh my god, you are the perfect. Only one. Τα ρούχα άρχισαν να βρωμάνε και εξαιτίας μου επισήμως. How many camels did you pay for me? A lot. You deserve all the camels in the world. Ευχαριστώ. Oh, isn't she so cute? I am. Ο Ορλάντο συνέχισε να μας φροντίζει. Make me look like you. So handsome. Oh my god, I should send like a picture like that to my parents and pretend I'm getting married. Και κατευθυνθήκαμε προς την κυρίως τοποθεσία μας. Και νομίζω κάπως τώρα καταλαβαίνετε γιατί ταξιδεύω τελικά μόνος μου. Βγάλαμε όλοι μερικές φωτογραφίες. Η Φραντσέσκα, ας πούμε, είχε πολύ υπομονή. Όσοι με ακολουθείτε στο Instagram μπορεί να αναγνωρίζετε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Let's have a picture. Oh my god. It's like a heaven in a desert. Yes. Cheers. So you on a sandboard? Nice lines there. I will have a look first. Σε κάποια φάση λοιπόν ο Ντάπο αποφάσισε να κάνει λίγο sandboarding. Ακούγεται ωραίο, αλλά για να δούμε πώς φαίνεται. You can do it. It wasn't designed for... We believe in you. Η διασκέδασή του τελείωσε σχετικά γρήγορα. Βασικά, ας βάλουμε τον ίδιο να μας μιλήσει για την εμπειρία του. It was good for about 5 seconds. There's sand up my ass. Which is, you don't want to get sand up your ass, man. It's not a good feeling. So, did you Stand up your Ass. ass or eyes? Ass. My ass. 5 seconds. Yeah, there was like a 5-second period where I was like, whoa, and then I got sand up my ass. Translate that. Don't try it at home. Don't try that. Don't try it. Oh, you are so sweet, Orlando. Η επόμενη δωρεάν δραστηριότητα είναι να ανεβείς σε καμήλα. Αλλά έχεις μόνο 1 λεπτό. Ο Ορλάντο είχε τρελαθεί με τις καμήλες και ανέβηκε πρώτος. Ακολουθήσαμε και εμείς. Αλλά όλα τα καλά τελειώνουν γρήγορα. Έτσι τελείωσε και αυτό. Μετά βρήκαμε έναν κύριο με έναν αετό και αφού το έκανε παζάρια τα παιδιά, καταλήξαμε να βγάζουμε φωτογραφίες για να έχουμε να λέμε. Ο ήλιος άρχισε να πέφτει και σίγουρα είναι μια ωραία εμπειρία ενώ είσαι στην έρημο να απολαμβάνεις τη δύση του ηλίου. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να προλάβουμε το ηλιοβασίλεμα. Ελπίζω μέχρι να σκαρφαλώσουμε εκεί πέρα θα το προλάβουμε. So Orlando, can you make it again? Despacito, despacito. I love you, Orlando. You know that. I love you too, but don't tell anybody. Βγάλαμε και άλλες οικογενειακές φωτογραφίες αφού τους είχα καταζαλίσει. Γεμάτη γάμο τώρα τα παπούτσια. Έκανα την προσπάθειά μου εγώ. Έκανα και τη δικιά του ο Ντάπο. Oh, you're so nice, guys.
και ήμασταν πλέον έτοιμοι για αυτό που περιμέναμε τόσο καιρό. Ο Μέγιανγκ μας έφερε φαγητό και ακολούθησε πολύς χορός και πολύ φωτιά. Είναι απίστευτο! Και κάπου εδώ κατάλαβα ότι τελικά όλη αυτή η εμπειρία άξιζε τα λεφτά του. Γνώρισα πολύ κόσμο, ανέβηκα σε καμήλα, είδα πολλά performances, αναρωτήθηκα πώς θα κάνουν όλα αυτά ενώ έτρωγα. Επομένως, την επόμενη φορά που θα διστάξετε, πάρτε ένα ρίσκο, μερικές φορές μπορεί να βγει σε μια πολύ ωραία ανάμνηση. You were amazing. Thanks so much, thank you. Δείτε όλο αυτό το φαγητό. Και είναι δωρεάν. Βασικά είναι μέσα στη τιμή των 150 dirham που πλήρωσα για αυτό το tour. Ο Ορλάντο άρχισε να χορεύει. Τελικά μας έψησε να τον τζοινάρουμε. Όλοι οι υπόλοιποι μας κοίταζαν λίγο περίεργα, αλλά εμείς το ζούσαμε και δεν μας ένοιαζε τίποτα. Και κάπως έτσι τελείωσε η διασκέδασή μας στην έρημο. Γυρίσαμε στο hostel, πήραμε γρήγορα ένα Uber, έμαθα ότι απαγορεύεται να ξεπερνάς τη ταχύτητα των 100 χιλιόμετρων την ώρα. Επίσης ήταν η τελευταία μας βραδιά, οπότε είπαμε να το ζήσουμε, έχοντας μάθει ένα κόλπο που μου είχε πει την πρώτη μέρα ο Καναδός που γνώρισα στο hostel. Λοιπόν, παρεμπιπτόντως, αυτή εδώ είναι η Σβετλάνα και δουλεύει στο hostel. Θα προσπαθήσουμε να μπούμε με σχετικά λίγα λεφτά στο πιο μεγάλο κτίριο του κόσμου σήμερα. Νωρίς το πρωί την ίδια μέρα είχα κάνει κράτηση σε ένα εστιατόριο για τις 11:30 το βράδυ, γιατί τότε δεν έχει ελάχιστη κατανάλωση. Γενικότερα όμως για να ανεβείς σε αυτό το ψηλό κτίριο το κόστος είναι 40 ευρώ. Α, τα αυτιά μου! 78, 81. Oh my god! Zoom! Come down. Για να μπει κανείς στο Burj Khalifa και να ανεβεί πάνω, το κόστος είναι 140 dirhams. Ένα κόλπο, το οποίο θα δούμε άμα θα δουλέψει τώρα, είναι να έρθεις στις 11:30 το βράδυ και να κάνεις μια κράτηση σε ένα τραπέζι όχι κοντά σε παράθυρο, αν και εμείς είμαστε κοντά στο παράθυρο. This guy is the best. Οπότε ουσιαστικά αυτό δεν έχει όριο κατανάλωσης, οπότε το κόστος είναι 60 dirhams. Πληρώσαμε για μια μπύρα ο καθένας, τα οποία είναι περίπου 15-18 ευρώ. Αλλά όπως θα δείτε, η θέα από εδώ είναι απίστευτη. Βέβαια, δεν θα καθόμασταν για πολύ. 15 λεπτά νωρίτερα βρεθήκαμε μπροστά σε μια έκπληξη. Στο Ντουμπάι απαγορεύεται να μπαίνεις σε χώρο που σερβίρουν αλκοόλ αν είσαι κάτω των 21. Και οι φίλοι μας ήταν 19 προς έκπληξή μας. Επίσης, όπως μας είπε η κοπέλα που μας πήρε την παραγγελία, ολόκληρα καταστήματα τρώνε μπαν και κλείνουν ακόμη και για 1 χρόνο, αν κάνουν μια τέτοια παράβαση. Οπότε ήπιαμε γρήγορα την πύρα μας, όσο ο σερβιτόρος έδειχνε το εστιατόριο στη φίλη μας, όπου και τη συναντήσαμε αργότερα. Guys, this night and this day was amazing. Yes. You know that. Yeah. Και η βραδιά τελείωσε. Πήραμε παγωτό, φάγαμε αυτά τα μπέργκερ που δεν συνιστώ να τα τρώτε και πήραμε ένα Uber για τον γυρισμό. Καλημέρα, είναι μια καινούρια μέρα σήμερα. Τέλος πάντων, θα ήταν πολύ κρίμα ερχόμενο στο Ντουμπάι να μην επισκεφτώ μια παραλία.
Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορείς να πας έτσι απλά με μια κάμερα σε παραλία, γιατί οι γυναίκες προσβάλλονται και φυσικά απαγορεύεται να τις τραβάς φωτογραφία. 289 άτομα έχουν πιαστεί και το πρόστιμο είναι 500.000 dirhams. Οπότε πρέπει να έχεις ένα πας ή κάτι τέτοιο για να είσαι ok. Επίσης δεν μπορείς να κουβαλάς μια τεράστια κάμερα, οπότε εγώ πήρα τη μικρή μου. Και φυσικά πρέπει να βγάζω μόνο εμένα βίντεο. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, κανείς δεν έρχεται εδώ πέρα, γιατί είμαστε εκτός σεζόν. Οι περισσότεροι έρχονται σαν κανονικοί άνθρωποι το χειμώνα. Επίσης, για να καθίσεις σε ξαπλώστρα είναι 110 dirhams, αλλά άμα καθίσεις εδώ είναι εντελώς δωρεάν. Πάμε να δοκιμάσουμε αυτή τη θάλασσα. Επίσης, δείτε αυτή την τέλεια θέα από εκεί. Δεν μου πήρε καιρό να καταλάβω γιατί κανείς δεν έρχεται καλοκαιριάτικα εδώ. Και ναι, μέσα στη θάλασσα τέτοια εποχή είναι ακόμα χειρότερα. Το νερό ειλικρινά βράζει, λες και είσαι στη κόλαση. Δείτε και αυτόν εδώ το παράδεισο. Σε ποια παραλία πιστεύετε πως θα είχατε ρεύμα? Είχα πεινάσει λίγο, οπότε πλήθηκα, άλλαξα και ήμουν έτοιμος για το γυρισμό. Και για να σας πω την αλήθεια, η κούραση είχε πάρει το πάνω χέρι. Ένιωθα λίγο άρρωστος και δυσκολευόμουν να μιλήσω λόγω ζέστης. Σε μερικά αξιοθέατα, όπως το Burj Al Arab και το Palm του Jumeirah, δεν κατάφερα να πάω. Βέβαια, στο τελευταίο λένε δεν έχει να κάνεις πολλά, αν και είναι εντυπωσιακό τεχνητό δημιούργημα. Παρεμπιπτόντως, τα νησάκια αυτά βυθίζονται. Ήρθε η ώρα να πάρω το δρόμο της επιστροφής. Εγώ νόμιζα ότι είχα υπολογίσει καλά το χρόνο μου, αλλά το να ξεκινήσω 3 ώρες πριν την πτήση μου είπαν ότι θα ήταν κακή ιδέα. Πήρα πανικόβλητος ένα ταξί από το δρόμο λοιπόν. Έχοντας μερικές κακές εμπειρίες σε εμάς στην Αθήνα, εντυπωσιάστηκα ότι για 34 λεπτά διαδρομής, 42 χιλιόμετρα απόσταση, πλήρωσα μόνο 20 ευρώ. Θα μου πείτε, είναι βέβαια έξοδα που θα μπορούσαν να αποφευχθούν, και θα σας πω, ναι, έχετε δίκιο. Αμάν, έχει και ηλιοβασίλεμα. Λοιπόν, και αυτό το επεισόδιο λοιπόν έρχεται προς το τέλος του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και αυτό το επεισόδιο. Δυστυχώς δεν τα κατάφερα μόνο με 100 ευρώ. Χρειάζονται παραπάνω λεφτά για αυτή την πόλη. Τα λέμε στο επόμενο λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά που είδατε και αυτό το βίντεο. Αν το είδατε μέχρι το τέλος, πραγματικά συγχαρητήρια. Αν δεν σας κάνει κόπο, τσεκάρετε στην περιγραφή τους μουσικούς, χωρίς τη δουλειά των οποίων τα βίντεο μου θα ήταν πιο βαρετά. Το βίντεο αυτό είναι αφιερωμένο στη μητέρα μου. Μαμά, thank you για την συνεχή υποστήριξη, να ξέρεις, είσαι μια θεά. Α, και κάτι ακόμα. Και αν θα μπορούσα να σας δώσω μια τελευταία συμβουλή, αυτή θα ήταν η εξής. Εάν τυχόν θέλετε να πάτε στο εξωτερικό για κάποιο χρονικό διάστημα, είτε αυτό είναι για σπουδές είτε αυτό θα είναι για δουλειά, και δεν έχετε επισκεφθεί ακόμα αυτή τη χώρα, τότε επισκεφτείτε την πρώτα, δείτε πώς είναι για να μην βρεθείτε προεκπλήξεως. Λοιπόν, και η επόμενη στάση είναι... Ωχ, πέφτει η μπαταρία. Hi! Hi. How are you? What's your name? My name is Alex. Alex. Nice to meet you. So you're recording, right? You're in a video. Yeah, hello. The guy's Hi. recording in Dubai. I'm just a guy who popped into the video. And you should follow this guy. This guy is an awesome. Yeah, cheers, Thank you so much. Have a nice day. Τέλος πάντων, πάω να πάρω το μετρό για να δούμε μερικά ακόμη αξιοθέατα.